Εδώ αλωνίζουμε στο κτήμα του κυρίου Πατρί. Λοιπόν, καλός κτηνοτρόφος, αλλά περνάει και αυτός δύσκολα. Όπως βλέπετε τα καλαμπόκια τα έχουν πάει τα σκουλίκια. Δεν έχει επιτυχία φέτος. Ναι, αλλά το καλαμπόκι φέτος αναμένει δεν έχει καλή τιμή. Ναι, αλλά όσο αφορά το κτηνοτρόφο όμως που θέλει να βάλει σύρουμα είναι δύσκολα γιατί δεν ξέρω τι ζητάει. Είναι και αυτό από παράπλευρες απώλειες. Άλλο το παραγωγή, άλλο το κτηνοτρόφο. Πάει καλά ο παραγωγός, δεν πάει καλά ο κτηνοτρόφος. Λένε ότι το σπίτι θα έχει καλή τιμή ιστορής, αλλά μέχρι να έρθει η ώρα να ρωτήσουμε, να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα σκουλίκια. Τι θα αφήσουν τα σκουλίκια, θα αφήσουν τίποτα. Είναι και αυτό ένα σοβαρό πρόβλημα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε.